Μπρος! Ώρα για μάχη, η μονομάχη, Metabots! Οι νικητές, οι μαχητές, Metabots! Νικητές! Μαχητές, Metabots! Ώρα για μάχη, η μονομάχη, Μπράβο! Αυτό ήταν! Ήταν απλό. Δεν έχω ξαναδεί τέτοιο πράγμα. Είναι υπέροχο! Μπορείτε να εκτιμήσετε ένα από τα πιο σπάνια μετάλλια που υπάρχουν πάνω στη γη? Μάλλον όχι. Ποιος είσαι? Είμαι ο λιποτάκτης Φάντομ, ο γνωστός κλέφτης. Ευχαριστώ για το μετάλλιο, βλάκες. Αυτό το πράγμα είναι τόσο καυτό που τσούζει. Πιάστε τον! Γύρνα πίσω! Το πιο σπάνιο μετάλλιο είναι δικό μου. Αυτοί οι βλάκες το έχασαν μέσα από τα χέρια τους. Όχι, όχι. Γιατί? Όλοι στην αυλή, η μονομαχία! Η Σαμάνθα εναντίον του Προέδρου! Ίκη! Τι φωνάζεις? Δεν είναι εδώ. Όχι, πού έχει πάει? Σύμφωνοι! Αν νικήσω, εγώ και η παρέα μου θα χρησιμοποιούμε τα γραφεία σας για όσο θέλουμε. Peppercut, ειδικότητα, χτυπήματα ηλεκτροσόκ. Εντάξει, σύμφωνοι. Όμως αν νικήσω εγώ, θα υπακούτε στον κανονισμό και δεν θα ενοχλείτε τους άλλους μαθητές. Dr. Bok Choy, ειδικότητα, πανίσχυρες μπουνιές. Κύριε Πρόεδρε! Πάψε, Σπάιο! Όχι, εσύ πάψε! Η δικιά μας θα σας κάνει σκόνη. Ξέρουμε ποιος είναι ο νικητής. Η δικιά μας είναι ο νικητής. Συγγνώμη, σχολική ρεπόρτερ. Έρικα, Άργησες. Εκεί, πότε ήρθες εδώ? νωρίς όπως πάντα. Σας καλωσορίζω στη μονομαχία. Είναι πολύ κρίσιμη. Γι' αυτό η Ομοσπονδία Metabot με έστειλε εδώ να κάνω το διαιτητή. Ο κανόνας είναι απλός. Το πρώτο Metabot που θα χρηστεύσει το άλλο κερδίζει. Ο χαμένος πρέπει να δώσει στον νικητή ένα εξάρτημα. Λοιπόν, έτοιμοι, θέσεις! Έτοιμοι για μάχη! Αντίπαλοι έτοιμοι! Metabots, αρχίστε! Ο Peppercut δεν κινείται γρήγορα. Παράξενο. Προσοχή, ζημιά στο αριστερό χέρι. Ο Dr. Bok Choy έχει πολλές γνώσεις. Δεν είναι όμως γρήγορος, δεν έχει άλλες ικανότητες. Μπορείς να μου πεις πώς κατάφερε να χτυπήσει το χέρι του Peppercut? Ετοιμάσου να ταπεινωθείς, Dr. Bok Choy! Εμπρός, Peppercut!
γρήγορος! Άλμα στραπή! Ο Δόκτωρ Μποκτσόι υποχωρεί. Η Σαμάνθα νίκησε. Καλά, χρησιμοποιήστε τα γραφεία μας. Όμως να υπακούτε στον κανονισμό του σχολείου. Ναι, η δικιά μας έσκησε. Τους έκανε ρεζίλι. Ναι, η δικιά μας, η δικιά μας. Σταμάτα να φωνάζεις, Spike! Την παραδέχομαι τη Σαμάνθα. Ήταν σπουδαία μάχη. Ναι, καλά. Πώς? Ο Πέπερ Κατ ήταν τόσο γρήγορος επειδή του είχαν βγάλει κάποια εξαρτήματα και ήταν πιο ελαφρύς. Με ένα σωστό χτύπημα θα είχε χάσει. Αλήθεια? Φυσικά. Ενώ όπως καλά έκανε η Σαμάνθα και αφαίρεσε μερικά εξαρτήματα, όμως ήταν πολύ επικίνδυνο. Εγώ με ένα χτύπημα θα τον είχα κατατροπώσει. Σοβαρά! Λοιπόν, αφού είσαι τόσο καλός μαχητής, γιατί δεν σηκώνεσαι επάνω? Έλα, Ίκη, σε περιμένω. Σήκω πάνω. Γεια στάσου, ο Ίκη δεν έχει δικό του Μένταποτ, ούτε ένα. Α, βέβαια! Γι' αυτό δεν μπορεί να χάσει ο Ίκη, επειδή δεν έχει Μένταμποτ. Ίκη, να σου πω, σε θέλω στο τσίρκο. Μη γελάς, κάποτε θα έχω δικό μου Μένταποτ. Α, ναι, πότε δηλαδή? Όπως είπα, κάποτε. Κάποτε. Σπάικ, σημείωσα το στο ημερολόγιό μου. Κάποτε, πότε είναι αυτό? Μετά από το ποτέ. Πάμε να φύγουμε, είναι είναι ψώνιο. ψώνιο ο ανόητος. Δεν σε καταλαβαίνω. Να κάνεις ό,τι έκανα κι εγώ. Να ζητήσεις από τους γονείς σου ένα Μένταμποτ. Μου λένε να φυλάω το χαρτζηλίκι μου. Όμως μέχρι να μαζέψω τόσα λεφτά θα είμαι πολύ μεγάλος. Ένα λεπτό, Έρικα. Θέλω να δω τα Μένταμποτ. Ίκη, το αποφάσισες? Τι βλέπω, γνωρίζεστε. Κάθε μέρα βλέπω τη βιτρίνα. Κοίτα αυτό, μόλις παραλάβαμε. Κοίτα αυτό εκεί. Θες ταχύτητα, ενέργεια, τα έχει και τα δύο. Κοίτα και το BMT, απίστευτη δύναμη. Αν θες να πετάει υπάρχει το PLN. Είναι ακριβά όμως το αξίζουν. Όποιο θες το παίρνεις και θα σου το δώσω. Το θέμα δεν είναι ποιο θέλω. Εντάξει, πόσα λεφτά έχεις? Περίπου... Δεν γίνεται, Ίκη. Όμως για ένα λεπτό. Για να δω. Αυτό είναι. Αυτό είναι στα μέτρα σου. Και σαν δώρο θα σου δώσω και ένα ζωάκι, αρκεί να βρεις το μετάλλιο. Είναι ένα παλιό KBT. Αυτό είναι πολύ παλιό. Λες να δουλεύει κανονικά? Δεν το πιστεύω, παντός κανείς άλλος δεν έχει. Βγήκαν ελαττωματικά. Δεν το πιστεύω, μα καλά, θέλει να στο πουλήσει. Αγοράζω το κουτί αν μου δώσεις δωρεάν το Μένταμποτ. Φτάνει, φύγετε από εδώ. Ποιος ανόητος θα αγόραζε αυτό το Μένταμποτ? Εγώ δεν κάνω παρέα με βλάκες, γι' αυτό μην το σκέφτεσαι. Τι σημαίνει αυτό? Έρικα. Καλημέρα, Ίκη. Ευχαριστώ που προσέχεις την Έρικα. Ναι, καλά, Μπρας. Εγώ είμαι αυτή που τον προσέχω. Τι βλέπω, Έρικα. Το Μένταμποτ σου είναι πιο ευγενικό από σένα. Έχεις και παράπονο? Έρικα, θα αργήσεις το μάθημα πιάνου. Σωστά. Συνέχισε να μαζεύεις δεκάρες, Ίκη. Κάποια μέρα μπορεί να καταφέρεις να πάρεις ένα Μένταμποτ. Μην το ξεχνάς. Ναι, κάποτε. Το Μένταμποτ είναι πολύ ακριβό. Πώς θα μπορέσω να βρω τόσα λεφτά? Ένα νόμισμα. Ωραία. Είναι μετάλλιο. Μετάλλιο. Είναι μετάλλιο. Είναι πολύ σπάνιο. Είναι τρομερό. Κάποιο Μένταμποτ πρέπει να το πέταξε στο ποτάμι και τώρα είναι δικό μου. Μαμά, μπορώ να πάρω Μένταμποτ? Φυσικά μπορείς, αρκεί να μαζέψεις τα λεφτά. Είναι άδικο. Είμαι το μοναδικό παιδί χωρίς Μένταμποτ. Κάνε οικονομία και κάποτε θα το πάρεις. Έλα, δώσ' το μου. Είναι γνωστό ότι οι συμμορίες Μένταμποτ πιέζουν τα παιδιά να μονομαχήσουν μαζί τους. Τα νικούν και τους παίρνουν στο τέλος όλα τα εξαρτήματα.
Βλέπεις, Ίκη, αν είχες Μένταμποτ θα είχες μπελάδες με αυτά τα καθάρματα. Ναι, εγώ θα μπορούσα να τους νικήσω όλους αυτούς. Αυτό το εξάρτημα είναι φανταστικό. Η Σαμάρθα θα πάθει πλάκα, σίγουρα. Γεια σου μικρέ, ωραίο Μένταμποτ έχεις. Θέλεις να παλέψεις μαζί μας? Ναι, αλλά θα είναι μονομαχία μέχρι τέλος. Τι, σου την έπεσε μια συμμορία. Ναι, ήταν τρομερό. Αυτή είχε πεταλάδες